Κοιτάξτε, κοιτάξτε πώς έγιναν. Φοβερό. Κοιτάξτε, πόσοι γίνανε. Ένα βουνό λουκουμάδες. Ένα βουνό λουκουμάδες. Γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μου Cooking with Helen. Σήμερα θα φτιάξουμε μια γλυκιά συνταγή. Παραδοσιακοί λουκουμάδες με σιρόπι γλυκόζης. Θα δείξουμε βήμα-βήμα τη συνταγή ώστε να φτιάξετε λαχταριστούς πεντανόστιμους λουκουμάδες. Παίρνουμε ένα μπολ. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι, 2 φακελάκια μαγιά, δύο κουταλιές της σούπας ζάχαρη και λίγο νεράκι χλιαρό. Θα ανακατέψουμε και θα περιμένουμε λίγο να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. 5 λεπτάκια να αφρίσει και στη συνέχεια θα βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί, έχει αφρίσει και τώρα θα βάλουμε όλα μας τα υλικά. Σε όλη τη συνταγή θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις κοσκινισμένο, 4 φλιτζανάκια νερό χλιαρό, 2 κοφτά κουταλάκια αλάτι, 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη που ήδη βάλαμε με τα 2 φακελάκια μαγιά, ξερή μαγιά. Τώρα θα ανακατέψουμε μέσα στο αλεύρι το αλάτι και θα βάλουμε το αλεύρι και το χλιαρό νεράκι μας ώστε να γίνει ένας χυλός παχής, τέτοιος ώστε να μπορούμε όταν το πιάνουμε να κάνουμε μπαλάκια και με ένα κουταλάκι να τα πετάμε στο καυτό λάδι. Θα βάζουμε ένα λάξ στο αλεύρι με το νεράκι μας ώστε να πετύχουμε αυτή την ωραία υφή του χυλού. Είναι καλός ο χυλός, είναι παχής. Θα το κλείσουμε με μια μεμβράνη και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Όση ώρα περιμένουμε το ζυμαράκι μας να φουσκώσει και να ξεκουραστεί, θα φτιάξουμε το σιρόπι μας, γιατί πρέπει το σιρόπι να είναι κρύο και οι λουκουμάδες ζεστοί να πέσουν στο σιρόπι να σιροπιαστούν. Σε ένα κατσαρολάκι θα βάλετε 750 γραμμάρια νερό, 1 κιλό ζάχαρη, 1 βανίλια και 250 γραμμάρια γλυκόζη. Μία βανίλια και η γλυκόζη. Θα βράσετε το σιρόπι για 5 με 7 λεπτάκια, θα το ξαφρίσετε και θα το αφήσετε να κρυώσει τελείως. Αφού τηγανίσουμε τους λουκουμάδες μας και ετοιμάσουμε και το σιρόπι μας και είναι έτοιμοι να τους σερβίρουμε, πριν σερβίρουμε τους λουκουμάδες, εκείνη τη στιγμή θα λιώσετε σοκολάτα, κουβερτούρα σοκολάτα και άσπρη σοκολάτα κουβερτούρα. Θα κάνουμε γκανάζ, 100 γραμμάρια κουβερτούρα με 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος και στα 2 τα μπολάκια. Θα τα λιώσουμε όμως πριν σερβίρουμε. Θα τα ετοιμάσω εγώ να είναι έτοιμα στα μπολάκια τους. Θα σερβίρουμε με αυτές τις 2 σοκολάτες, καφέ και άσπρη, και θα βάλουμε και τριμμένο καρύδι από πάνω στο σερβίρισμα. Η ώρα έχει περάσει, ο χυλός μας έχει φουσκώσει, να τον ανοίξουμε να τον δείτε, έχει διπλασιαστεί σίγουρα. Κοιτάξτε. Wow! Κοιτάξτε πως έγινε. Πάρα πολύ φούσκωσε.
Έχει ετοιμαστεί και το σιρόπι μας πίσω, ο χυλός μας είναι έτοιμος και θα πάμε να τηγανίσουμε τους λουκουμάδες μας. Έχω λαδώσει μια σπατουλίτσα, ώστε να κάνω το ζυμαράκι έτσι. Κοιτάξτε, κοιτάξτε τι ωραίος χυλός που έχει γίνει. Είμαστε έτοιμοι, πάμε να τηγανίσουμε. Είμαστε έτοιμοι να τηγανίσουμε τους λουκουμάδες μας. Έτοιμος ο χυλός, το σιρόπι είναι εδώ και έχουμε βάλει σε ένα ποτηράκι λαδάκι για να κάνουμε τα μπαλάκια τους λουκουμάδες μας. Κοιτάξτε, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε ένας χυλός. Θα παίρνουμε έτσι. Κάθε φορά που βάζουμε το λουκουμά θα βουτάμε το κουταλάκι μας στο λάδι για να μπορεί να ξεκολλάει. Μια σπάτουλα θα τα αναφωτογυρίσετε να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Όσοι θέλετε να κάνετε το σιρόπι, επειδή σε αυτή τη συνταγή δεν σας το έδειξα την ώρα που το ανακάτευα στο κατσαρολάκι, μπορείτε να το δείτε στα κουρκουμπινάκια που έχω φτιάξει μια συνταγή γλυκιά. Θα σας τη γράψω, το link θα σας το βάλω και στην περιγραφή από κάτω στα σχόλια. Τα βάζουμε σε ένα ταψάκι με απορροφητικό χαρτί. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία. Ξεκινάμε να σιροπιάσουμε τους λουκουμάδες μας. Θα παίρνουμε λίγους και θα τους βάζουμε στο κρύο σιρόπι. Θα τους πατάμε λίγο έτσι. Λίγα δευτερόλεπτα και θα τους βγάζουμε. Να τους βάζουμε σε μια πιατέλα. Συνεχίζουμε, θα το κάνουμε για όλους τους λουκουμάδες, τώρα που είναι ζεστή και το σιρόπι μας κρύο. Οι λουκουμάδες μας είναι έτοιμοι. Σπιτικοί παραδοσιακοί λουκουμάδες με σιρόπι. Έχουν γίνει τέλειοι. Θα βάλουμε τώρα από πάνω γκανά σοκολάτα. Δεν πειράζει και να γίνουμε χάλια και να λερωθούμε. Κοιτάξτε. Οι κολλασμένοι λουκουμάδες. Λουκουμάδες κόλαση. Λοιπόν. Κοιτάξτε, τα έχω κάνει όλα χάλια, δεν πειράζει όμως. Κοιτάξτε, κοιτάξτε πως έγιναν, φοβερό. Και θα βάλουμε και τριμμένα καρύδια από πάνω. Φεύγουν από εδώ και από εκεί τα υλικά, δεν πειράζει, εγώ θα τα μαζέψω. Θα πάρω από εδώ. Εντάξει. Δεν λέγεται αυτό, παιδιά, είναι τέλειο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχεις χωρίσει το σιρόπι μέσα στο λουκουμά. Σοκολάτα, λευκή, καφέ, κουβερτούρα, τα καρύδια, τι άλλο. Έχω γίνει και χάλια, θα πνιγώ κιόλας. Είναι τέλειο. Δοκιμάστε τους, κοιτάξτε πόσοι γίνανε. Ένα βουνό λουκουμάδες. Ένα βουνό λουκουμάδες. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με στηρίζετε, που μου στέλνετε μηνύματα. Δοκιμάστε τη συνταγή μου, δοκιμάστε και όλες τις άλλες συνταγές που έχω κάνει και τα λέμε σε μια επόμενη συνταγή. Γεια σας!